Αν προκύψει κάποιος ρόλος στις ταινίες μου που να μου ταιριάζει, να τον παίξω. Όπως ο Ξαβιέ Ντολάν. Εντάξει, τον εαυτό σου πρέπει να τον παίξεις. Είσαι γεννημένος για το ρόλο. Αλίμονο. Από 3 χρονών με μελετάω. Αλλά ειλικρινά, ας κάνω μεγάλου μήκους, ας μην έχω ούτε μισή σκηνή. Μαλάκα, ξέρεις πόσα χρόνια περιμένουν οι μικρομικάδες να κάνουν μεγάλου μήκους. Αν κάτσει αυτό με τον Σαν Σεμπαστιάν, θα είναι το απόλυτο λαχείο. Θα κάτσεις. Θα δεις. Είναι και γαμό της ιδέας του καλοκαίρι της Κάρμεν. Α! Sorry. Οπότε, έχουμε τον ήρωα και τώρα πρέπει να βρούμε τη δράση. Τι κάνει αυτός ο ήρωας?